Έχουν περάσει 17 χρόνια από τότε που μετακομίσαμε στην Αυστραλία και συχνά νιώθω ακόμα εντελώς χαμένος. Έφτασα με τη σύζυγό μου και τον 6 μηνών γιο μας στη μέση του χειμώνα. Γνωρίζαμε πολύ λίγα αγγλικά. Δεν ήταν αυτό που περιμέναμε. Καθημερινά πράγματα ήταν δύσκολα. Στα ψώνια στο μπακάλικο, στην τράπεζα, να διαβάζουμε τα δρομολόγια τρένου. Αλλά ήμασταν νέοι και ενθουσιώδεις και αποφασισμένοι να κάνουμε μια καλή ζωή εδώ. Σταδιακά έγινε ευκολότερο. Κάναμε φίλους στην κοινότητά μας. Βρήκα δουλειά. Το καινούριο μας σπίτι άρεσε πολύ στη γυναίκα μου. Το μέλλον μας φαινόταν λαμπρό. Εκείνη την εποχή, παρότι αντιμετωπίζαμε όλες τις υποκλίσεις του να είσαι σε μια νέα χώρα, ήμασταν ευτυχισμένοι. Είχαμε μια εικόνα του πώς θα ήταν οι ζωές μας και για λίγα χρόνια ξέραμε πού πηγαίναμε. Όταν ο γιος μας έγινε 4 ετών, ακόμα δεν μιλούσε και δεν έπαιζε με τα άλλα παιδιά. Τηλεφωνούσα στη μητέρα μου στην πατρίδα και μου έλεγε ότι τα αγόρια αναπτύσσονται πιο αργά από τα κορίτσια και ότι θα είναι μια χαρά. Και εγώ την πίστευα. Αλλά η γυναίκα μου επέμενε ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Ήξερα ότι δεν μας άκουγε και ότι ήταν λίγο άτακτος, αλλά απλά σκεφτόμουν ότι έτσι είναι τα αγόρια. Μία μέρα γύρισα στο σπίτι από τη δουλειά και είδα τη γυναίκα μου αναστατωμένη, όσο ποτέ. Είπε ότι δεν ήξερε τι να κάνει με το γιο μας. Δεν την κοιτάζει, δεν της χαμογελά. Είπε ότι δεν μπορούσε να επικοινωνήσει μαζί του. Δεν φταίει αυτός. Πρέπει να το μάθεις πώς να συμπεριφέρεται. Δουλεύω όλη μέρα, πληρώνω τους λογαριασμούς και κάνω τη δουλειά μου ως πατέρας. Γιατί δεν μπορείς να κάνεις και εσύ τη δική σου? Πώς μπόρεσα να είμαι τόσο σκληρός εκείνη τη μέρα? Ήταν καιρός να πάει ο γιος μας στο σχολείο και σκέφτηκα ότι αυτό θα διορθώσει τα πράγματα. Λίγο μετά που άρχισε, η δασκάλα είπε ότι ο γιος μας είχε προβλήματα κοινωνικής αλληλεπίδρασης και επικοινωνίας. Θυμήθηκα που σκεφτόμουν. Κι εγώ έτσι είμαι. Είμαι ένας νεοαυστραλός που δεν μπορεί να μιλήσει αγγλικά πολύ καλά. Στη συνέχεια όμως, ανέφερε τον αυτισμό και η καρδιά μου σταμάτησε. Δεν ήξερα τι ήταν, αλλά ακουγόταν σοβαρό. Η δασκάλα μου πρότεινε να πάω το γιο μου σε έναν γιατρό. Είπε ότι είναι καλύτερο να γίνει διάγνωση όσο το δυνατόν νωρίτερα. Τότε θα μπορούσαμε να κατανοήσουμε γιατί ο γιος μας συμπεριφέρεται έτσι και να κάνουμε ένα σχέδιο πώς να τον βοηθήσουμε. Ο γιατρός μας είπε ότι ο αυτισμός είναι μια διαταραχή της ανάπτυξης. Επηρεάζει το πώς σχετίζεται ο γιος μας με τους άλλους ανθρώπους και το περιβάλλον του. Δεν μπορούσα να το πιστέψω όταν μου είπε ότι στην Αυστραλία πάνω από 200.000 άνθρωποι έχουν αυτισμό. Αυτό είναι περίπου 1 στα 100 άτομα. Ο γιατρός είπε ότι ο γιος μας θα έχει αυτισμό όλη του τη ζωή. Ξαφνικά νιώσαμε χαμένοι και πάλι. Δεν ήξερα πού να πάω και τι να κάνω. Ήμουν φοβισμένος. Ήθελα απεγνωσμένα να βοηθήσω το γιο μου, αλλά δεν ήξερα πώς. Η όμορφη εικόνα για το μέλλον της οικογένειάς μου είχε εξαφανιστεί. Τα ψώνια ήταν εφιάλτης. Ο γιος μου δεν πήγαινε καλά. Και για να είμαι ειλικρινής, ούτε κι εμείς. Έδειχνε έκθαμβος για τα πάντα γύρω του. Δεν μπορούσε να τα βγάλει πέρα, με όλο το θόρυβο και τους ανθρώπους. Ήταν πάρα πολύ γι' αυτόν. Δεν είχαμε καταλάβει τότε ότι τα λαμπερά φώτα πλήγωναν τα μάτια του. Επιτρεπόταν να φάει μόνο λίγα πράγματα και γι' αυτό ήταν δύσκολο. Το μόνο που ήθελε ήταν το απλό τόστ ή τα μήλα. Κάθε μέρα. Νομίζαμε ότι θα αρρώστανε. Φοβόμαστε το ταμείο.
Κανείς δεν μπορούσε να αγγίξει τα μαλλιά του. Δεν μπορούσαμε να τα κτενίσουμε ή να τα πλύνουμε. Και σίγουρα δεν μπορούσαμε να τα κουρέψουμε. Θυμάμαι την πρώτη φορά που πήγαμε στο κουρείο. Εκείνη τη μέρα είχα πει ότι δεν θα το ξαναπάω. Η γυναίκα μου του βούρτσιζε απαλά τα μαλλιά όταν κοιμόταν. Κάθε παιδί με αυτισμό είναι διαφορετικό. Κάθε γονέας κάνει το δικό του ταξίδι. Το παν είναι να μάθεις και να κατανοήσεις το παιδί σου. Με τον καιρό, η ενοχή και η σύγχυση έφυγαν, καθώς αρχίσαμε να μαθαίνουμε πώς να τον βοηθάμε. Δεν χρειαστήκαμε να το κάνουμε μόνοι μας. Τόσοι πολλοί άνθρωποι μας βοήθησαν στην πορεία. Οι γιατροί, ο λογοθεραπευτής, οι δάσκαλοι, η οικογένεια και οι φίλοι, όλοι μας βοήθησαν να βοηθήσουμε τον γιο μας. Ήταν ένα μακρύ ταξίδι, αλλά ήξερα ότι βρισκόμαστε στο σωστό δρόμο. Η γυναίκα μου και εγώ συνεργαζόμαστε και πάλι. Στο δείπνο κάναμε ασκήσεις λέξεων ξανά και ξανά και σιγά σιγά άρχισε να μας λέει μερικές λέξεις. Κάθε λέξη, κάθε χαμόγελο, κάθε φορά που δοκίμαζε ένα νέο φαγητό ήταν γιορτή. Στην αρχή δεν είχαμε πολλή υποστήριξη της οικογένειας. Ακόμα και όταν οι γονείς μου ήρθαν να ζήσουν μαζί μας στην Αυστραλία, ήταν δύσκολο. Πίστευαν ότι είμαστε καταραμένοι. Φοβούταν ότι ο εγγονός τους δεν θα μεγάλωνε να εκπληρώσει τις υποχρεώσεις του ως άνθρωπος και πιστεύω ότι για λίγο αυτό προκάλεσε στους γονείς μου μεγάλη απογοήτευση. Θα ήταν πιο εύκολο για αυτούς να αποδεχθούν μια σωματική αναπηρία που θα μπορούσαν να τη δουν. Με τον καιρό, οι γονείς μου κατάλαβαν καλύτερα τι είναι αυτισμός. Στη συνέχεια, μπόρεσαν να είναι πιο υποστηρικτικοί και να συμβάλλουν. Η μητέρα μου λέει το γιο μας μικρή ευλογία της. Μία από τις δασκάλες του ήταν καταπληκτική. Κατάλαβε ότι το κύριο ενδιαφέρον του ήταν το ποδόσφαιρο και χρησιμοποιούσε αυτό το ενδιαφέρον για να τον βάλει στα πάντα. Μαθηματικά, επιστήμες, ανάγνωση, ανεξάρτητα από το θέμα, χρησιμοποιούσε το ποδόσφαιρο για να του εξηγεί τα πάντα. Σε ηλικία 12 ετών μπορούσε να σας πει τα ονόματα και τα στοιχεία κάθε παίκτη στο παγκόσμιο κύπελο. Τα παιδιά με αυτισμό φαίνεται να είναι στο δικό τους κόσμο. Ακόμα και αν ο ίδιος δεν φαινόταν να νοιάζεται, η σκέψη ότι ο γιος μου θα είναι πάντα μόνος με τυραννούσε. Το να έχει μόνο την οικογένειά του να τον διασκεδάζει στην πίσω αυλή και ποτέ να μην κάνει φίλους, μου έσπαζε την καρδιά. Αποφάσισα να μιλήσω στο σχολείο για να μπει στην ομάδα ποδοσφαίρου τους. Εξήγησα ότι θα το βρει δύσκολο. Προσπάθησε να παίξει με τα άλλα παιδιά, αλλά δεν φαινόταν να αντιλαμβάνεται πώς να αρχίσει ή τι να πει ή τι να κάνει. Αλλά εγώ πραγματικά ένιωθα ότι αυτός ήταν ο καλύτερος τρόπος για να αναπτύξει τις κοινωνικές δεξιότητες που χρειαζόταν. Ο προπονητής συμφώνησε να προσπαθήσουμε και να το συμπεριλάβουμε στην ομάδα. Χρειάστηκε πολλή υπομονή από όλους. Αλλά άξιζε τον κόπο. Υπήρχαν φορές που χάναμε την ελπίδα μας. Αλλά την βρίσκαμε και πάλι με την αποδοχή και τη μάθηση. Ο γιος μας πήγε σε μία εκπαίδευση ποδοσφαίρου για το Σαββατοκύριακο. Το μεγαλύτερο διάστημα που είχαμε χωριστεί ποτέ σε 17 χρόνια. Είμαι τόσο περήφανος γι' αυτόν. Έχουμε περάσει πολλά ως οικογένεια. Δεν μπορούμε ποτέ να ξέρουμε το δρόμο που έχουμε μπροστά μας, αλλά ξέρω ότι εξαρτάται από το τι κάνω σήμερα. Σήμερα δεν νιώθω χαμένος. Δεν ανησυχώ για το παρελθόν ή το μέλλον. Σήμερα είμαι με το γιο μου.